Βρισκόμαστε στο ξενοδοχείο Ambassador στη Σαντορίνη. Το ξενοδοχείο είναι 5 αστέρων, βρίσκεται στην περιοχή του ακρωτηρίου και διαθέτει 40 σουίτες, κάποιες εκ των οποίων είναι βίλες, και 40 ιδιωτικές πισίνες. Ιδιαίτερο χαρακτηριστικό του είναι τα υπόσκαφα δωμάτια, τα οποία ακολουθούν πιστά την παραδοσιακή αρχιτεκτονική του νησιού. Στο χώρο της πισίνας στεγάζεται το εστιατόριο Πέτρα, το οποίο διευθύνει ο Γιώργος Ξινός. Η κουζίνα που δουλεύουμε στο ξενοδοχείο είναι μοντέρνα ελληνική, με κάποιες επιρροές από ολόκληρο τον κόσμο. Χρησιμοποιούμε πάντα φρέσκα υλικά, δημιουργούμε πεντανόστιμα πιάτα για τους πελάτες μας. Θα σας παρουσιάσω 3 πιάτα. Το πρώτο είναι φάβα Σαντορίνης, με χταπόδι βρασμένο σε κρασί βισάντο και φύκια γουακάμε. Το δεύτερο πιάτο είναι μοσχαρίσιο φιλέτο Black Angus με κρούστα από παρμεζάνα, σπαράγια και βασιλομανίταρα σε σάλτσα από θυμάρι. Ένα άλλο πιάτο που προτείνουμε στους πελάτες μας είναι φρέσκα όστρακα βρασμένα σε ζωμό αστακού και αφρό από λάιμ. Επίσης, στο χώρο του ξενοδοχείου στεγάζεται το Wellness Alma Spa. Βρισκόμαστε στο χώρο του σπα, όπου εδώ γίνονται τα μασάζ, οι θεραπείες προσώπου και σώματος με επώνυμα προϊόντα. Επίσης, μέσα στο ξενοδοχείο στεγάζεται χώρος ελικοδρομίου, το οποίο οι πελάτες μπορούν να χρησιμοποιήσουν είτε για να κάνουν κάποιο τράνσφερ με ελικόπτερο, να έρθουν από τον προορισμό τους ή να αναχωρήσουν, είτε για να δουν το νησί κάνοντας διάφορα tour στην περιοχή της Καλντέρας.